Καλησπέρα, ονομάζομαι Σπύρος Κερκύρας. Βρίσκομαι στη Λευκοσία σε ένα εκπληκτικό μαγαζί, το Lost and Found Drinkery. Πριν 2 εβδομάδες μου ήρθε ένα email από έναν πολύ καλό φίλο και συνεργάτη μου, τον Τίνο Κωνσταντινίδη, που είχαμε τη δυνατότητα να συνεργαστούμε στο παρελθόν πάρα πολλές φορές και γενικότερα συνεργαζόμαστε σε διάφορα project. Και μου ζήτησε να έρθω να κάνω ένα guest bartending για το καινούργιο του μαγαζί. Δεν σας κρύβω ότι ήθελα πάρα πολύ καιρό να έρθω και να δω τη δουλειά που έχει κάνει, γιατί έχω ακούσει και έχω δει τόσα πολλά πράγματα, ώστε μου είχε δημιουργηθεί η επιθυμία να το δω και από κοντά και να δω τι είναι αυτό που έχει δημιουργηθεί στη Λευκοσία. Πραγματικά είναι ένας εκπληκτικός χώρος. Δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από οποιοδήποτε ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο μπαρ αυτή τη στιγμή στην μπαρ σκηνή. Κάνουν φοβερή δουλειά τα παιδιά και νομίζω ότι άμα συνεχίσουν έτσι μπορεί κάλλιστα να μπει και μέσα στην elite, το top bar στην Ευρώπη και στον κόσμο. Ενημερωμένη κάβα, φοβερός εξοπλισμός, ευγένεια, συνέπεια. Έχω μείνει έκπληκτος και θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να παρουσιάσει σίγουρα η Κύπρος και σίγουρα και στην Ελλάδα. Δηλαδή τέτοια μπαρ δεν βρίσκουμε εύκολα. Θέλω να το ευχηθώ καλή επιτυχία, να ξέρει ότι τον στηρίζουμε. Είμαστε δίπλα του και εύχομαι στο μέλλον να μας δοθεί ευκαιρία να κάνουμε διάφορα πράγματα και στη Λευκοσία και στην Αθήνα και γιατί όχι οπουδήποτε στον κόσμο.